Πιάσα ένα ντορό καλό εδώ. Το ακούς το σκυλί? Βλέπω δυνατά το πάνω. Πλάγια πάει, σηκώθηκε κάτι, τι έγινε τώρα, δεν ξέρω. Το σφιάξαν πολύ εδώ τώρα, τι γίνεται.
Το σηκώσανε. Πάνω σας, προσέξτε. Δες να μην το τραυμάτισε, το πιάσουν, το φάνε. Ψηλά είμαι εγώ ρε τώρα, δες εκεί ώσπου να κατέβω. Θα τον πιάσω άμα του ρίξεις καλά. Ακολούθα τα σκυλιά, τρέξε πίσω από τα σκυλιά. Θα τον πιάσουνε. Θα το πιάσουν, δρόμο το κυνηγάνε, δεν μπορεί να το κυνηγάνε έτσι, το βλέπουνε. Κάτω πήριξε. Τώρα δείτε εκεί τι θα γίνει. Μήπως το πιάσουν, αλλά δεν ξέρω πώς του ρίξες. Εγώ δεν το σημάδεψα πάνω. Πήγαινε μαζί με τα σκυλιά, πήγαινε. Μπαμπά, ακούς, άμα το βλέπεις ότι το πάνε κατηφόρα, μπες με τα σκυλιά, θα κατέβω εγώ εδώ πάνω στον δρόμο. Πώς το βλέπεις, καλά του έριξες, τον έπιασε και να σκάγει.
Μόνο ευθεία πάει θα τον... Μήπως τον πολύ κοντά δεν μπορεί να το κυνηγάνε έτσι τόσο καιρό. Αλλά κοντά μας σου βγήκε γάμο, θα του έκανε ζημία μήπως. Μήπως δεν το πιάσανε. Πω ρε, πού πήγανε ρε, πού στη μες στο ρέμα μπήκα. Κάτω. Το πιάσα. Σίγουρα. Ωραία, φευγάλα, ρε. Όχι. Το κυνηγάνε ακόμα. Κυνηγάνε ακόμα και πως κάθε όμως. Δεν μπορεί να φάει παπανοδρύση. Μπορεί να τραυματίσει γιατί και εγώ του ρίξα, αλλά μέσα σαν ένα γάμο το πολύ πέρα μου βγήκε. Εγώ του πήγα πάνω εδώ ρέμα, είναι γάμο, θέλω να πάει εκεί γάμο στον μου δεν πήρε. Πλάγι έρχονταν έτσι. Έτσι ήρθε, ναι, δεν ήρθε εκεί. Κάτσε. Το κυνηγάνε ακόμα. Δεν μπορεί, το βλέπουνε, τον έχουν κοντά, θα το μαγκώσουνε κάπου. Κάτσε, περίμενε. Κάποιος χιλί τον βλέπει, δεν μπορεί να το γαυγίζει τόσο πολύ. Πού θα πάει, περίμενε. Μόνο ευθεία πάει εκεί. Μόνο κατηφόρα μας πάει, δεν τρίβει. Για να δω να μην μας βγει στη στροφή τι πέρα. Να μην κάνει γύρα. Εκεί πέρα έχει μια στροφή. Εκεί να μην βγει. Το πιάνω σήμερα εδώ, κάτω είναι μακριά, είναι 600 μέτρα. Μπήκες με τα σκυλιά ή δρόμο είσαι, πολύ χαμηλά πήγανε. Πού να μπεις εκεί κάτω. Πολύ κατηφόρα πήγαινα μπόλες, τι να κάνω ρε. Εκεί λίγο ψιλοσταμάτησε, με το μαγκώσουν κάπου, άμα του έριξε πιο καλά του σπάσε κανένα πόδι θα το πιάσουν. Πάτε το κατήφορο, θα είναι δρόμος κίνηση εδώ. Μήπως επειδή το σφίγγουν τόσο πολύ φεύγει ευθεία, δεν ξέρω. Το πήραν κοντά γιατί μία σκύλα τον έβλεπε, το σήκωσε. Άρε γάμο, αν ήμουν κάνα 15 μέτρα πιο πέρα, θα μου ερχότανε. Του μπήκε το άλλο το σκύλι και τον έδιωξε για κάτω, αλλιώς το σκότωνα. Αν μου ερχόταν την άλλη μέρα θα ερχότανε ή πιο πάνω. Στην άλλη γωνία, στο άλλο ρέμα του πάνω. Έτσι έρχονταν κανονικά, θα ερχόταν πιο εδώ κι άλλο. Εδώ, πλάκια. Αλλά είχε ένα σκυλί μαζί μου και με το που του σηκώθηκε τον πήρε έτσι και τον έφερε εδώ λοξά. Καλά τον έφερε. Το πιάσαν, ακούς, δες εκεί, πού είσαι, μπορείς να μπεις. Αυτό που είστε πολύ φευγάρα. Άμα τα ακούς που είναι εκεί τώρα βλέπω σταματήσαν, με το μαγκώσα θα το καταστρέψουν. Για να πάω από την άλλη στροφούλα.